Καλησπέρα ρε μάγκες μου, τι κάνετε! Τι κάνετε ρε, πώς είστε ρε? Κάντε μια παύση το βίντεο, φτιάχτε κανένα καφέ, γιατί έχουμε μπόλικα πραγματάκια να πούμε. Είναι ένας γεροπλάτανος, μαγκουφίσκε. Λοιπόν, λίγο χαλαρά εδώ πέρα για αρχή, για να σας πω λίγο τι έχει γίνει, γιατί μαλάκα είναι σαν κατάρα, όντως δεν μπορώ να το περιγράψω αλλιώς. Δηλαδή αυτά τα πράγματα που έχουν γίνει, επειδή έχω και πόσο καιρό να κάνω βίντεο, τα πράγματα που έχουν γίνει όλο αυτό το διάστημα μέσα στο καλοκαίρι, στην προσπάθεια να κάνω βίντεο, όντως αν το δεις συγκυριακά ρε παιδί μου, είναι πολύ χάλια. Προσοχή σχολικό, ISO 3806. Λοιπόν, για αρχή θα δείτε ότι έχω βγάλει την κάμερα από εδώ μπροστά, την έχω βάλει στο πλάι. Τώρα δεν ξέρω πίσω από το λεωφορείο κατά πόσο είναι καλό το πλάνο. Anyway, και θέλω να βγω και καμιά παραλιακή, μπας και δεν έχουμε κίνηση. Λοιπόν, αυτό που έγινε στην ουσία είναι το ότι αρχές καλοκαιριού εγώ πήγα Γιάννενα να δω με την Αφρικάνα και με ένα φίλο ο οποίος είναι από εκεί, και πήγαμε τέλος πάντων μαζί 5 μερούλες. Πήγαμε από μια υπέροχη διαδρομή από Τρίκαλα, Καλαμπάκα, Μέτσοβο, Κόνιτσα. Καταλήξαμε Κόνιτσα, Γιάννενα πρώτα και μετά Κόνιτσα. Κάτσαμε 5 μέρες, γυρίσαμε από εκεί, κάναμε βίκους, ιστορίες, Αρίστη. Σε πόσα μέρη πήγαμε τέλος πάντων εκεί πέρα, κάναμε 2.000 χιλιόμετρα και γυρίσαμε από Πάργα, Πρέβεζα, Σίβωτα, από εκεί. Όλα παλιά εθνική μετά, και μετά το Ρίο παλιά εθνική από πάνω, από Ιταία, Γαλαξίδη και όλα αυτά. Και είχα πάρει, προφανώς και είχα πάρει την κάμερα. Αχ, την κίνησή μου μέσα. Γεια σου λεωφορείο, γεια σου λεωφορείο. Και τώρα τι έχει γίνει? Το πήρα μαζί, το πήρα μαζί το κάμερα, πάμε. Λοιπόν, και τώρα τι έχει γίνει? Την πήρα μαζί την κάμερα, έβγαλα κάτι γαμώτα πλάνα τώρα, διαδρομές προς Πάπιγκο, προς κάτι άλλο χωριά εκεί πέρα, πανέμορφα μέρη. Στο Μονοδένδρη πήγαμε, στην Αγία Παρασκευή, πολύ πολύ όμορφα μέρη τέλος πάντων. Και πάω να τα κάνω edit, είχα τώρα μπόλικο υλικό και πάω να τα κάνω edit, και ξαφνικά κλείνει κάτι, έπαθε ο υπολογιστής και έκλεισε όταν έκανα export το βίντεο. Τέλος πάντων είχα τελειώσει το edit και έκανα εξαγωγή το βίντεο και κάπως χάθηκε αυτό το πράγμα και δεν μπόρεσα να το ξανακάνω. Τα αρχεία τα άλλα είχαμε, γενικά έγινε ένα ψιλομπέρδεμα εκεί πέρα και κάπως δεν σώθηκε όλο το βίντεο. Και άμα ξέρει κανείς, δοκίμασα διάφορες τεχνικές στο YouTube που λέει τώρα για αποκατάσταση φθαρμένων αρχείων και τέτοια, τέλος πάντων δεν δούλεψε κανένα από αυτά. Αν ξέρει κανείς κανένα τρόπο, καμιά μέθοδο να το φτιάξω τώρα, να σώσουμε ό,τι σώζεται, ας το πει. Αλλιώς τέλος πάντων πάει ένα πολύ όμορφο βίντεο. Ήταν αρκετά ωραίο, τέλος πάντων είχε βγει πολύ καλό. Γι' αυτό σας λέω ότι είναι σαν κατάρα, αλλά δεν πειράζει, είναι ευκαιρία να ξαναπάμε. Δεύτερο που θέλω να σας πω είναι το ότι, εντάξει, θα το έχετε παρατηρήσει, έβαλα την κάμερα δεξιά στο κράνος, στην ευθεία των ματιών τέλος πάντων, επειδή όταν την είχα εδώ μπροστά σαγόνι, τώρα βλέπατε κάπου εδώ, βλέπατε αυτό, τώρα δεν ξέρω τι βλέπετε, είναι και ψιλοτέστ αυτό. Να δω λίγο πως θα πάει αυτό, δεν μ' αρέσει εκεί πέρα, χαλάει, νιώθω λίγο κάπως ότι χαλάει τη συμμετρία του κράνους, κατά πάρα πολύ, γιατί δείτε λίγο πως είναι, αν φαίνεται, ξέρω εγώ. Λοιπόν, και ναι, γενικά την έβαλα εκεί πέρα, μπας και μπορείτε να βλέπετε λίγο το δρόμο παραπάνω, γιατί εδώ έβρισκε η κάμερα, η ευθεία της ήταν πάνω στη ζελατίνα, οπότε έγινε και αυτό που ήθελα να το κάνω καιρό, ήθελα να βρω λίγο έναν τρόπο να το κάνω. Λοιπόν, πρώτο πράγμα αυτό τέλος πάντων. Δεύτερο είναι ότι μετά πήγα Σαμοθράκη, μετά τα Γιάννενα πήγα Σαμοθράκη, έκανα τη μαλακιά να μην πάρω την κάμερα μαζί, με τη μηχανή πήγα, έκανα τη μαλακιά να μην πάρω την κάμερα μαζί και τέλος πάντων, εντάξει, ήθελα κάπως να το ψιλοευχαριστηθώ, οπότε δεν το πολύ μετάνιωσα. Αλλά θα χρησιμεύε και η κάμερα τώρα, γιατί είχε πανέμορφα τοπία και εκεί. Σαν φύση εννοώ, ας πούμε, όχι διαδρομές τόσο.
Δηλαδή από τις βάθρες και τα ποτάμια και τέτοια, απλά θα ήταν άλλη ιστορία τώρα να κουβάλαγα και κάμερα μαζί. Μετά τι έγινε άλλο, μετά γύρισα Αθήνα τέλος πάντων, πάω να βγάλω ένα βίντεο το οποίο βγήκε και αρκετά μεγάλο και ήταν κέντρο και Πειραιά και τέτοια, χωρίς κόσμο, έτσι ήταν ωραία διαδρομούλα και μιλήσαμε για ωραία θέματα. Τα οποία, ρε παιδιά, δεν θέλω να κάνω ένα βίντεο με μια θεματική και μετά άμα δεν βγει το βίντεο για τεχνικά θέματα να το ξανακάνω. Μου φαίνεται κάπως ψιλοϊποκριτικό. Ναι, δεν βγήκε το βίντεο, μπορεί να ήταν γαμό τις θεματικές, αλλά δεν θέλω να ξανακάνω με το ίδιο θέμα, δηλαδή να πω τα ίδια πράγματα, ό,τι θυμάμαι. Δεν ξέρω, μου φαίνεται κάπως κακό, μη αυθεντικό να το πω έτσι. Οπότε δεν το ξανά έκανα, αλλά αυτό τέλος πάντων καταλήγω στον Πειραιά και βλέπω ότι η κάμερα, ενώ έφυγα σπίτι με full μπαταρία, ήταν αρκετά μεγάλο το βίντεο και γύρισα και δεν είχε καθόλου μπαταρία. Γυρνάω σπίτι, ανοίγω την κάμερα και βλέπω ότι η μπαταρία έχει φουσκώσει και έχει σκάσει και ευτυχώς δεν έσκασε πάρα πολύ και μέσα στην κάμερα. Τέλος πάντων την έχω ακόμα αυτή την μπαταρία, κάποια στιγμή θα πάρω άλλη και τώρα είμαι με μία μπαταρία στην κάμερα και είχα όλο το αρχείο ήχου, αλλά δεν είχα την εικόνα. Λοιπόν, και παίρνω τα συμπράγαλα εδώ πέρα, τα συναφή αυτά, να ξαναγράψω βίντεο και τελειώνει η μπαταρία από το Tascam, το οποίο έπρεπε εγώ να το είχα δει, δικιά μου μαλακία. Και είχε βγει ωραιότατο βίντεο, ήταν μια διαδρομή τώρα από Μέγαρα, Αλεποχώρη, Ψάθα μέχρι Αθήνα τέλος πάντων, αρκετά ωραίο βίντεο. Πάλι και αυτό πήγε στράφη και λέω ρε μαλάκα, δεν γίνεται κάτι, υπάρχει μια κατάρα που πλανάται στον αέρα, δεν γίνεται. Δεν γίνεται ρε μαλάκα, δηλαδή όντως όποιον και αν το πεις, αυτό το πράγμα ξέρω εγώ. Τέλος πάντων και βγήκα τώρα για αυτό το βίντεο, τα έχω φροντισμένα όλα, δηλαδή αν το βλέπετε αυτό το βίντεο, αλήθεια εκπλήσωμαι που το βλέπετε, να ξέρετε. Λοιπόν, σήμερα ήθελα να σας μιλήσω για κάποια πράγματα που πρέπει να έχετε μαζί σας σε ένα σύντομο ταξίδι. Γιατί τώρα την Κυριακή που πέρασε πήγα με τη λέσχη με Τσάφρικα. Ωπα ρε, δώστε να πούμε, δώστε μου ρε παιδιά. Πήγαμε μια εκδρομούλα με τη λέσχη με Τσάφρικα. Πήγαμε Αρβανίτσα, Κυριάκη, πήγαμε στους καταράκτες της Πέτρας, κοντά Λιβαδιά είναι αυτά, δηλαδή ήταν σύντομο και μονοήμερη εκδρομούλα και δεν είχα ξαναπάει με τη λέσχη με Τσάφρικα και όντως μπορώ να πω ότι μ' άρεσε, ήταν πολύ φιλόξενος κόσμος, δηλαδή αμέσως σε κάνουν, ξέρω εγώ, να αισθανθείς ότι είσαι κομμάτι τους, ότι είσαι μέλος τους, ότι σε περιμένουν, ξέρω εγώ, στη βόλτα, σου μιλάνε, είναι πολύ, πολύ πρόσχαρος κόσμος, ευχάριστο κλίμα, ευχάριστη διάθεση και ανάλογα με το τι μηχανή, δεν χρειάζεται να έχεις Αφρικα για να πας, δηλαδή ήταν και κόσμος και με άλλες μηχανές, οπότε μπορείς να ακολουθήσεις και όντως είναι πολύ πιο ενδιαφέροντα τα ταξιδάκια που κάνουν σε σχέση με άλλες λέσχες, ξέρω εγώ, με μεγαλύτερες μηχανές, δηλαδή λέει η διαδρομή, δεν είναι πάμε, ξέρω εγώ, μία μέρα χείο και γυρνάμε την επόμενη, είναι ωραίες διαδρομούλες, είναι όμορφες και από παλιές εθνικές και τέτοια και ήταν αρκετά ωραίο. Κάτι άλλο επίσης, έχω ξεκινήσει μια δουλίτσα βράδυ την οποία τώρα την τελειώνω, οπότε γι' αυτό δεν είχα και πολύ χρόνο για βίντεο και όλα αυτά και έχει πέσει ο ρυθμός έτσι, αλλά για να επιστρέψουμε στο θέμα μας λίγο, το ταξιδάκι αυτό, εκδρομούλα βασικά, πιο ταξιδάκι που ήταν μονοήμερο, ήταν λίγες ώρες, ήταν όλη μέρα ρε παιδί μου, αλλά κάναμε και στάσεις, είδαμε διάφορα πραγματάκια και από αυτό το βίντεο γεννήθηκε αφορμή να κάνω το σημερινό, το οποίο θέλω να σας πω για 5 πράγματα μετά από όλη αυτή την εισαγωγή. Τέλος πάντων θέλω να σας πω για 5 πράγματα τα οποία είναι όντως σημαντικό να έχεις μαζί στο ταξίδι, σε μικρό ταξιδάκι, σε μικρή εκδρομούλα με τη μηχανή, φάση μονοήμερο, διήμερο, τριήμερο. Θα γίνουν και άλλα τέτοια βιντεάκια γιατί μου αρέσουν κάπως αυτά τα βίντεο, εμένα θα μου αρέσανε να τα βλέπω ας πούμε και μου αρέσει και να τα κάνω. Λοιπόν, και μετά από αυτό το καλοκαίρι και τώρα κοντεύουμε να μπούμε Δεκέμβρη, τέλος πάντων μετά από κάποιους μήνες που έχω την Αφρικα και μετά από κάποιες εκδρομούλες που πήγα, θέλω να σας πω για αυτά τα πράγματα τέλος πάντων, άλλα τα οποία μου λείψανε και εμένα στο ταξίδι ή άλλα τα οποία θα τα ήθελα, ξέρω εγώ, και δεν τα είχα ή μετά τα πήρα και με βολέψανε ή τελικά δεν με βολέψανε. Λοιπόν, πρώτο πράγμα,
για να ξεκινήσουμε, είναι ένα έξτρα ζευγάρι ρούχα από αυτά που έχετε υπολογισμένο ότι θα παίρνατε για σας. Δηλαδή θα πάρετε ένα έξτρα για πάνω στη μηχανή. Γιατί αν ταξιδεύεις χειμώνα και πιάσεις μια ψυχάλα και πιάσεις για λίγο ή πιάσεις καμιά μπόρα που πάλι θα είναι για λίγο, είναι μαλακία να είσαι με τα βρεγμένα ρούχα συνέχεια, ξέρω εγώ, μέχρι να γυρίσεις σπίτι, μέχρι να φτάσεις εκεί που θες να φτάσεις. Οπότε καλό είναι να έχεις και μια αλλαξιά ακόμα για πάνω στη μηχανή. Για τη λίγη βροχούλα ή το καλοκαίρι, άμα υδρώσεις, ξέρω εγώ, λίγο, είναι κρίμα να μείνεις με αυτά τα ρούχα. Σου χαλάει λίγο τη διάθεση, θα πω εγώ. Και όταν είχα μια αλλαξιά επιπλέον, μ' άρεσε, ήταν καλός. Ήταν καλή επιλογή αρκετά. Λοιπόν, δεύτερο είναι να έχεις ένα έξτρα ζευγάρι γάντια για τον ίδιο λόγο. Δηλαδή μπορεί να βραχούν, μπορεί να έχει κρύο επιπλέον. Εγώ αυτό που κάνω είναι να βάζω στο κρύο, ρε παιδί μου, στη βροχή, ένα ζευγάρι γάντια λάτεξ, αυτά τα άσπρα, ξέρω εγώ, ή τα μπλε από μέσα, και από πάνω να φοράω το γάντι και σου προστατεύει και το χέρι και από βροχή και τέτοια. Είναι αρκετά χρήσιμο, αλλά αυτό ίσως για λίγο μεγαλύτερα ταξιδάκια. Δεν ξέρω αν για μονοήμερες έτσι εκδρομές θα μπείτε στη διαδικασία να το θυμηθείτε να το κάνετε, αλλά παρόλα αυτά αν δείτε και βρέχει είναι αρκετά χρήσιμο, ρε παιδί μου, οπότε εγώ θα το έκανα πάλι. Είναι τίποτα από κόπο και θα το έκανα. Κάτι άλλο είναι πιο εξειδικευμένο βασικά αυτό για εκδρομούλες τη χειμώνα, είναι να παίρνετε μαζί. Έχω βρει τώρα ένα σετάκι νάιλον ρούχα, τα οποία είναι γκέτες, παντελόνι και ένα από πάνω αδιάβροχο, τα οποία είναι αδιάβροχα, ναι. Να τα έχει στη μηχανή. Γενικά αυτά μαζεύονται νομίζω και σε μια σακουλίτσα, γίνεται περίπου τόσα, ξέρω εγώ, και βοηθάνε πάρα πολύ άμα έχετε και μπαγκαζιέρα μαζί, ξέρω εγώ, ή στην τσάντα. Πακετάρονται και πολύ ωραία, τέλος πάντων, δεν πιάνουν πολύ χώρο και είναι αρκετά χρήσιμα, ρε παιδί μου, άμα αρχίσει καμιά ψυχάρα και τέτοια, ενώ έχει ζέστη ας πούμε ή κάτι, να τα πετάξει από πάνω σου για να μην φοράς μπουφάν χοντρά και τέτοια. Άμα έχετε καλοκαιρινό δηλαδή μπουφάν μηχανής, είναι ωραίο να το πετάξει από πάνω. Αυτό είναι αρκετά εύχριστο. Το τρίτο πράγμα το οποίο θα βόλευε πάρα πολύ να έχετε μαζί σας είναι πράγματα τα οποία θα σας βοηθήσουν να δέσετε κάτι στη μηχανή άμα φύγει, ή αν θέλετε να πάρετε κάτι από εκεί που είστε και δεν έχετε μπαγκαζιέρα ή δεν χωράει στην τσάντα σας, ή είναι κάτι το οποίο μπορεί να δεθεί απ' έξω από τη μηχανή. Είναι πράγματα τα οποία πιάνουν πάρα πολύ λίγο χώρο, και αυτά είναι οι μάντες ή τα χταπόδια. Τα χταπόδια είναι το λάστιχο με τους γάντζους στην άκρη, ή αυτά τα διχτάκια τα ελαστικά που νομίζω κάποιοι έχουν και αυτά γάντζους στην άκρη. Θα ήταν αρκετά βολικό να τα έχετε μαζί, δηλαδή και εμένα με έχουν σώσει πάρα πολλές φορές. Οπότε οι μάντες, χταπόδια, διχτάκι, κάτι τέτοιο, ρε παιδί μου, να σας βοηθήσει να δέσετε γύρω από τη μηχανή, πάνω στη μηχανή, κάτι το οποίο δεν θα μπορούσε να χωρέσει κάπου αλλού. Το πέμπτο και τελευταίο πράγμα το οποίο καλό είναι να έχουμε μαζί στο ταξίδι, το οποίο είναι κοινή λογική, ρε παιδιά, στην ουσία, αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί και από αυτό μπορεί να κρυθεί το ταξίδι σου, τέλος πάντων. Λοιπόν, αυτό είναι ένα δεύτερο ζευγάρι κλειδιά, ή αν έχετε κλειδί με μπαταρίες, μια ακόμα μπαταριούλα ή κάτι. Ένα δεύτερο ζευγάρι κλειδιά, γιατί αυτό που έχουμε μπορεί να κλαπεί, μπορεί να χαθεί, μπορεί να χαθεί οπουδήποτε. Δηλαδή όταν είσαι εκδρομή, έχεις πολλά πράγματα μαζί σου, οι τσέπες σου είναι γεμάτες, βγάζοντας κάτι μπορεί να πέσουν πολύ εύκολα, μπορεί να τα χάσεις πάρα πολύ εύκολα. Λοιπόν, οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό γενικά ένα δεύτερο ζευγάρι κλειδί, το οποίο να είναι σε προσβάσιμο σημείο, να μην χρειάζεσαι τίποτα δηλαδή από μια αρμάθα με κλειδιά που μπορεί να έχεις, ξέρω εγώ, τα οποία μπορεί να έχουν και κλειδιά μπαγκαζιέρας μαζί και τέτοια. Να μην χρειάζεται τίποτα από αυτά τα κλειδιά για να έχεις πρόσβαση στο δεύτερο κλειδί, το οποίο βάζει μπροστά τη μηχανή σου, ή ενδεχομένως μια δεύτερη αρμάθα από κλειδιά. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αν το αφήσεις το δεύτερο κλειδί μες στην μπαγκαζιέρα, η λογική λέει ότι δεν θα μπορείς να ανοίξεις την μπαγκαζιέρα αν χάσεις τα κλειδιά σου, για να αποκτήσεις πρόσβαση στο δεύτερο κλειδί. Λοιπόν, αυτά δεν χρειάζεται να τα εξηγήσω, αλλά πιο πολύ δείτε σαν υπενθύμηση. Οπότε ένα δεύτερο ζευγάρι κλειδιά πάρα πολύ σημαντικό, μπορεί να σας χαλάσει το ταξίδι και είναι κρίμα.
Οπότε ρε παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Χαιρετώ κι εγώ με τη σειρά μου. Χάρηκα πάρα πολύ που τα είπαμε μετά από τόσο καιρό. Να φοράτε τα κρανάκια σας, πάρα πολύ σημαντικό, είτε σε μεγάλες εκδρομές, είτε σε μικρές, είτε σε βόλτες, είτε σε πάω στο περίπτερο να πάρω τσιγάρα. Να περνάτε πάρα πολύ καλά, να είστε πάντα καλά και να προσέχετε ρε παιδιά. Τσάου.